Εξελίξεις δρομολογούνται 1,5 μήνα μετά το κυκλοφοριακό χάος στον Άγιανη Χωστό και στον κόμβο της οργής που υλοποίησε η Περιφέρεια Κρήτης, ο οποίος προκάλεσε έντονες αντιδράσεις από οδηγούς, κατοίκους και επαγγελματίες. Δεν βλέπετε τι γίνεται. Εδώ είχαμε γίνει χαμός. Αθήνα γίναμε. Εάν δεν αλλάξουν σχέδια, θα χυθεί αίμα εδώ. Δείξτε τα χάλια σου, δείξτε τα. Τι είναι αυτό το ποτηλιάρισμα? Έχουν ρημάξει όλο το Ηράκλειο, όλο το Ηράκλειο. Με απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής ξεκινούν οι διαγωνιστικές διαδικασίες και όπως εκτιμάται είναι θέμα χρόνου να βγει στον αέρα η προκήρυξη για την αναβάθμιση του δρόμου Ηράκλειο-Μαλάδες Προφήτης Ηλίας. Ωστόσο οι παρεμβάσεις αφορούν ένα μικρό τμήμα του δρόμου όπως επισημαίνει ο Νίκος Ιρικονάκης. Έχουν ξεκινήσει με την Οικονομική Επιτροπή οι διαγωνιστικές διαδικασίες. Και αφού ολοκληρωθούν αυτές, ο διαγωνισμός, η προκήρυξη θα βγει στον αέρα. Για τα πρώτα μέτρα, βέβαια, ήδη υπάρχουν τα 4.900 πιστωμένα στην περιφέρεια. Άρα, λοιπόν, με αυτό το ποσό ξεκινάμε το έργο. Σε σύνολο 32 εκατομμυρίων ευρώ για την υλοποίηση του ρωματικού αυτού έργου έχουν εξασφαλιστεί 4.900.000 ευρώ. Οι 900.000 ευρώ αφορούν απαλωτριώσεις και ήδη έχει ανατεθεί σε δικηγόρο η όλη διαδικασία για να οριστούν οι προσωρινές τιμές και να ξεκινήσει η διαδικασία των απαλωτριώσεων. Τα 4 εκατομμύρια αφορούν έργα του οδικού δικτύου από την γέφυρα μέχρι 300-400 πρώτα μέτρα, σε σημεία κυρίως όπου δεν χρειάζονται απαλωτριώσεις, διότι όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να έχουμε ένα διαγωνισμό χωρίς να έχουν προχωρήσει απαλωτριώσεις. Πέρα από τις απαλωτριώσεις που θα τρέξουν κατά μήκος του έργου, οι εργασίες που θα δρομολογηθούν σε αυτή τη φάση, σε ένα μικρό τμήμα του δρόμου, από το ύψος της γέφυρας και μετά, είναι μεταξύ άλλων διανοίξεις, ασφαλτοστρώσεις, σημάνσεις, καθώς και η κατασκευή κόμβου στο ύψος του βιολογικού καθαρισμού. Το έργο περιλαμβάνει 11 ισόπεδους κόμβους. Οπότε θα κάνουμε τον ένα από τους 11. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα γίνει και ο κόμβος του βιολογικού. Άρα ένα κόμβος. Γιατί εκεί δεν χρειάζονται απαλωτριώσεις. Ναι. Και ευελπιστούμε να βρεθούν και οι υπόλοιπες πιστώσεις για να προχωρήσει το έργο, διότι είναι ένα οραματικό έργο για την ευρύτερη περιοχή.